Στο προηγούμενο επεισόδιο από άκρη σε άκρη βρήκα τελικά ένα μέρος στο Σμόλικα για να μείνω με το βαν. Οδήγησα έναν αρκετά μεγάλο και ερημικό χωματόδρομο, έκανα μια νέα γνωριμία και βρέθηκα στη Σαμαρίνα για να φάω κάτι καλό. Στο τέλος, μετά από ακόμα έναν χωματόδρομο, βρέθηκα στη Βάλια Κάλντα, δίπλα στο ποτάμι για να περάσω την ημέρα μου και να μείνω εκεί το βράδυ. Εκεί έκανα άλλη μια γνωριμία, τον Πέτρο. Τον πέτυχα να ταξιδεύει και αυτός μόνος του με το αυτοκίνητό του και να μένει σε σκηνή οροφής. Μαγειρέψαμε, φάγαμε, ήπιαμε, καθίσαμε παρέα και μοιραστήκαμε κάποιες από τις εμπειρίες που έχουμε ζήσει στο δρόμο. Την επόμενη ημέρα ξύπνησα αρκετά νωρίς. Απόλαυσα την ησυχία του δάσους με έναν πρωινό καφέ και μετά αποχαιρέτησα τον Πέτρο, αφού είπαμε ότι σίγουρα κάποια ημέρα θα βρεθούμε ξανά και ίσως ταξιδέψουμε και παρέα. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στα 1360 μέτρα υψόμετρο. Είμαι σε ερημικούς δρόμους, δεν υπάρχει καθόλου ανθρώπινη παρουσία και αν έχω καταλάβει καλά, όπου να είναι πλησιάζω στο πέρασμα της Κατάρας. Κατάρα είναι το όνομα που έχει δοθεί στο πιο επικίνδυνο και δύσβατο πέρασμα της Πίνδου, στην παλιά εθνική οδό Ιωαννίνων Τρικάλων, κοντά στο Μέτσοβο που ένωνε για δεκαετίες την Ήπειρο με τη Θεσσαλία. Η φήμη της ως στοιχειωμένος δρόμος δεν οφείλεται μόνο στις δύσκολες καιρικές συνθήκες που επικρατούν εδώ το χειμώνα, αλλά και σε μια σειρά από παράξενα συμβάντα, θρύλους και πραγματικές τραγωδίες που έχουν καταγραφεί κατά καιρούς. Εδώ η ταμπέλα λέει ότι μπαίνουμε στην Κατάρα. Ένας δρόμος που πλέον δεν χρησιμοποιείται. Ξεκινάω να διασχίσω την Κατάρα και από την πρώτη στιγμή καταλαβαίνεις ότι αυτός ο δρόμος δεν είναι κάτι το συνηθισμένο. Καταρχάς έχει ταμπέλα που λέει «Προσοχή, η διέλευση γίνεται με ευθύνη των οδηγών». Ωραία, τρόμαξα. Τι είναι ρε? Και από εκεί μια ταμπέλα που δείχνει στο πουθενά. Να μην τη βλέπει κανένας. Τα σημάδια εγκατάλειψης φαίνονται από την πρώτη στιγμή που μπαίνει στην Κατάρα. Και μόνο στο άκουσμα της ονομασίας Κατάρα όταν ήμουν μικρός, θυμάμαι να αισθάνομαι κάπως περίεργα, χωρίς να έχω γνώση για το τι ακριβώς πρόκειται τότε. Είναι μια διαδρομή μήκους 18 χιλιόμετρων σε υψόμετρο περίπου 1700 μέτρα, που κάποτε ήταν ένας βασικός δρόμος της χώρας για όποιον ήθελε να ταξιδέψει σε κάποια μέρη. Ένας από τους πιο επικίνδυνους δρόμους της Ελλάδας, καθώς δεν άφηνε περιθώρια λάθους λόγω της πυκνής ομίχλης, του χιονιού, του πάγου και των αλλεπάλληλων στροφών. Σήμερα αναφέρεται ως ένας από τους πιο επικίνδυνους δρόμους ολόκληρης της Ευρώπης. Κάποιοι εδώ μιλούσαν και για το στοιχείο της ομίχλης. Η ομίχλη στην περιοχή είναι τόσο πυκνή κάποιες εποχές που μπορεί να εμφανιστεί μέσα σε δευτερόλεπτα εγκλωβίζοντας τα οχήματα. Οι ντόπιοι μιλούσαν για ένα μυστηριώδη φαινόμενο που μπερδεύει τους οδηγούς, οδηγώντας τους σε λάθος κατευθύνσεις. Εγώ μπορώ να πω όμως για το στοιχείο της σιωπής, καθώς από αυτό το σημείο και για αρκετή ώρα μετά, το μικρόφωνο μου για κάποιον περίεργο λόγο δεν έγραφε τον ήχο. Θρύλοι και παραδόσεις συνοδεύουν και στοιχιώνουν το μέρος, το οποίο πήρε το όνομά του από μια τοπική παράδοση. Λέγεται πως ένας δεσπότης που προσπάθησε να περάσει από εδώ γύρω στο 1800 ταλαιπωρήθηκε τόσο πολύ από τις συνθήκες, ώστε καταράστηκε το μέρος και έτσι έμεινε η ονομασία Κατάρα. Πρόκειται για θρύλο παύλα παράδοση και όχι για ιστορικά αποδεδειγμένο γεγονός, αλλά είναι η πιο γνωστή εξήγηση του ονόματος. Και όσο προχωράω, τόσο τα σημεία εγκατάλειψης είναι πιο εμφανείς. Το κύριο πρόβλημα με αυτό το δρόμο δεν είναι απλά ότι είναι στενός πολύ σε κάποια σημεία για δύο αυτοκίνητα, είναι ότι είναι και σε υψόμετρο και σε μέρος που το χειμώνα χιόνιζε καλά και χιονίζει καλά. Και το χιόνι λένε ότι φτάνει εδώ μέχρι και τα 2 μέτρα ύψος. Και ο δρόμος είναι πάρα πολύ στενός για να περνούσαν από εδώ φορτηγά. Προφανώς. Γιατί κατά πάσα πιθανότητα από εδώ δεν περνούσαν φορτηγά, δεν ξέρω καν αν περνούσαν αυτοκίνητα. Αλλά για κάποιο περίεργο λόγο, εγώ μπερδεύτηκα, έχασα το δρόμο μου και βρέθηκα εδώ. Ο δρόμος είναι λες και δεν πάει κάπου. Τέλειωσε η Κατάρα, λέει. Εδώ οι μπάρες είναι πεσμένες. Μετά από το λάθος μου, ξανακατάφερα να γυρίσω στο δρόμο μου για
για να συνεχίσω την εξερεύνησή μου στην Κατάρα. Φυσάει πάρα πολύ. Κάποτε εδώ ήταν εστιατόριο, το οποίο έκανε σούπες και πρόσφερε το κάτι της στους οδηγούς που θέλαν να κάνουν μια στάση μέσα στη διαδρομή της Κατάρας. Πλέον όλα έχουν εγκαταλειφθεί, οι εικόνες είναι εμφανείς. Σκεφτείτε ότι κάποτε αυτός ήταν ο μόνος δρόμος που υπήρχε για να πας από τη Θεσσαλία στην Ήπειρο και από εδώ περνούσαν άπειροι οδηγοί καθημερινά. Και τώρα δεν περνάει άνθρωπος. Από εδώ υπάρχει ένα σπίτι περιφραγμένο, πέτρινο, το οποίο σκεφτείτε ότι αν υπήρχε από παλιά, καθημερινά δεν θα έβρισκε ησυχία ο άνθρωπος. Και πλέον, όχι απλά έχει βρει την ησυχία του, έχει ξεχάσει ότι υπάρχουν άνθρωποι. Δεν περνάει κανένας. Σαν διαδρομή πάντως είναι ωραία, είναι μέσα σε δάσος. Ο δρόμος, ναι, σίγουρα δεν είναι για εθνική οδός, αλλά είναι σχετικά σε κατάσταση που μπορείς να τον οδηγήσεις άμα είσαι προσεκτικός και ειδικά τώρα που δεν έχει κίνηση. Αυτός ο δρόμος για να έχει κίνηση καθημερινή και να περνάνε νταλίκες και φορτηγά δεν κάνει. Είναι ακατάλληλος. Γι' αυτό και πλέον δεν τον προτιμάει και κανένας. Εδώ κάποτε υπήρχε ένα παγκάκι για να μπορείς να κάτσεις να ξεκουραστείς. Ένα παγκάκι που πλέον έχει γίνει ένα με τη φύση. Κάποτε ήταν ένας βασικός δρόμος της χώρας. Σήμερα το πέρασμα της Κατάρας είναι ένας ήσυχος δρόμος, σε μεγάλο βαθμό εγκαταλελειμμένος, καθώς η κίνηση γίνεται από την Εγνατία οδό πλέον, διατηρώντας ωστόσο τη φήμη ως ένας από τους πιο στοιχειωμένους και ιστορικούς δρόμους της Ελλάδας. Κι έτσι κάποιοι, όπως και εγώ, που προτιμάμε την ησυχία και την παρατήρηση στα ταξίδια από το να είμαστε σε μία μόνιμη ευθεία, επιλέγουμε να περάσουμε από την Κατάρα. Μια ιστορική διαδρομή πάνω στα βουνά που αξίζει να τη διασχίσεις, αλλά πριν χιονίσει, καθώς τότε ο δρόμος κατά πάσα πιθανότητα θα είναι κλειστός. Εγώ θα συνεχίσω το δρόμο μου, εσύ κάνε subscribe για να μην χάσεις κανένα από τα επόμενα βίντεο και μέχρι τότε δες ένα από τα προηγούμενα επεισόδια.